όπως και η Σύνοδος, έτσι και εγώ και ο κάθε πιστός, θρησκευόμενος, ό,τι θέλετε βάλετε, και θεολόγος, δεν είμαστε γιατροί. Εκτός και είμαστε γιατροί. Δηλαδή, εγώ προσωπικά δεν είμαι γιατρός. Άρα, κανονικά, σε θέματα τέτοια επιστημονικά, στο ιατρικό επιστημονικό κομμάτι, δεν θα έπρεπε να έχει κανείς λόγο πέρα από τους επιστήμονες. Αυτό ισχύει για όλες τις επιστήμες και για όλα τα πράγματα. Όπως, ας πούμε, παράδειγμα, θα πάρω ένα υδραυλικό για να φτιάξει τη βλάβη στη βρύση μου, έτσι, ας πούμε, θα πάω στο γιατρό για θέματα υγείας. Δεν θα πάω ούτε στον περιπτερά, ούτε στον παπά, ούτε στον θεολόγο. Αυτό νομίζω ότι είναι αυτονόητο, το ξεκαθαρίζουμε. Νομίζω ότι από την αρχή τοποθετήστε θεολόγοι, θρησκευόμενοι, αλλά και θρησκόληπτοι, δεν είμαστε γιατροί. Ναι, εγώ προσωπικά δεν είμαι γιατρός, άρα δεν μπορώ να πάρω καμία, στο πούμε, να μιλήσω για ιατρικά ζητήματα. Πάμε όμως στο θεολογικό το οποίο θέσατε. Λοιπόν, θεολογικά, βέβαια, σε κάποια ίσως επαναλαμβάνουμε, με την έννοια ότι λέω τα ίδια που είπε και η εξαιρετική ανακοίνωση της Ιεράς Συνόδου που διαβάσατε. Θεολογικά, λοιπόν, η ζωή και η υγεία είναι δώρα του Θεού. Ο Θεός δεν θέλει να είμαστε άρρωστοι. Βασικό θεολογικό δόγμα είναι ο Θεός δεν θέλει το θάνατο και τη φθορά. Τώρα, μην πλατιάσω, αλλά το πράγμα πάει πολύ πίσω στον Αδάμ και στην Εύα, ας πούμε, όπου ο Θεός δεν τους έπλασε για να πεθαίνουμε. Άρα λοιπόν υπάρχει η φθορά, υπάρχουν οι ιοί, υπάρχουν οι ασθένειες, υπάρχει ο θάνατος. Για όλα αυτά λοιπόν υπάρχει η ιατρική. Σύμφωνα λοιπόν με τη θεολογία της Εκκλησίας, το είπατε και εσείς, η ιατρική, τα φάρμακα, τα εμβόλια κτλ., ό,τι άλλο προκύψει, είναι, θεωρούνται για να πιστώ δώρα του Θεού. Δηλαδή όχι τυχαίες ανακαλύψεις, αλλά δώρα του Θεού. Αυτό βέβαια είναι μια θεολογική τοποθέτηση. Δηλαδή ο καθένας μπορεί να έχει και την άποψή του ότι ένας άθεος, ας πούμε, θα πει όχι, είναι κάτι τυχαίο ή οφείλεται στην, ας το πούμε έτσι, στο μυαλό και στην εφεύρεση των ανθρώπων. Καμιά αντίρρηση είναι θεολογικό, παύλα πίστη στο ζήτημα, δεν υπάρχουν αποδείξεις γι' αυτά, προχωράμε παρακάτω. Πάμε λοιπόν στο παρακάτω. Το να επικαλείται κάποιος ένα κείμενο της Παλαιάς Διαθήκης, της Καινής Διαθήκης, αυτό δηλαδή για το χάραγμα και το σφράγισμα, αυτό που επικαλούνται οι περισσότεροι, γιατί δεν είναι καινούριο το φρούτο, απλά έχει καινούργια έκδοση. Πάει πολύ παλιά, mm-hmm. πολύ παλιά τα τελευταία 50 χρόνια, όχι πολύ παλιά. Mm-hmm. Είναι τέλος πάντων από την Αποκάλυψη του Ιωάννη, η οποία είναι ένα κείμενο του 1ου αιώνα μετά Χριστόν. Όπου εκεί πέρα ο Ιωάννης δεν είχε στο μυαλό του ούτε τα barcodes, αναφέρομαι προφανώς σε αυτή την ιστερία που υπήρχε πριν από 20-30 χρόνια, ούτε τα εμβόλια, ούτε τα τσιπάκια, ούτε όλα αυτά, ας πούμε, που ο καθένας από εμάς ανόητα και τραβηγμένα λέει. Έτσι. Η έννοια χάραγμα και σφράγισμα είναι πνευματική. Από εκεί και πέρα όμως, να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Ότι εγώ είμαι της γραμμής της επιθετικής. Τι εννοώ? Πολύ καλά έκανε η Σύνοδος τώρα. Δεν γίνεται να αφήνουμε τόσους μήνες να διασύρεται και να διαστρεβλώνεται από αυτούς που δεν θα έπρεπε, δηλαδή τους υποτίθεται πιο θρήσκους, η διδασκαλία και η θεολογία της Εκκλησίας. Ξεκαθαρίζω λοιπόν σε κάθε τόνο ότι δεν έχει καμία σχέση το οποιοδήποτε χάραγμα, ο Αντίχριστος, τα τσιπάκια και όλα τα υπόλοιπα, τέλος πάντων, με το εμβόλιο, αν κάποιος, ας πούμε, το κάνει για να προστατεύσει κατά την άποψή του την υγεία του και την υγεία των υπολείπων. Θεολογικά λοιπόν δεν υφίσταται καμία σύνδεση. Ξέρετε ωστόσο ότι πριν από αυτή την απόφαση έγιναν, απλά το λέω για τον κόσμο που μας ακούει, έγιναν δύο συναντήσεις του Υπουργού Παιδείας με τον υπεύθυνο τον λοιμοξιολόγο, τον κύριο Τσιόρδα, με τη Διαρκή Ιερά Σύνοδο, όπως επίσης και προσωπικά με τον ίδιο τον Αρχιεπίσκοπο, τον κύριο Ιερώνυμο, όπως επίσης ξέρετε ότι όλους αυτούς τους μήνες που έχουν περάσει είναι και ιεράρχες από την Εκκλησία της Ελλάδος που με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο έχουν σιγοντάρει αυτό στο οποίο αναφερθήκατε πριν από λίγο, δηλαδή χάραγμα, σφράγισμα, και έδωσαν τη δική τους την κατεύθυνση και τη δική τους τη γραμμή. Δεν κάνει να το ξεχνάμε αυτό, αλλά απλά το αναφέρουμε. Πάμε παρακάτω όμως και στην ουσία. Εγώ θα σας πω όμως και κάτι από τη δική μας προσωπική ιστορία. Πριν από 2,5 χρόνια είχαμε ξαναβγεί, με είχατε ξαναβγάλει να συζητήσουμε για την τότε άποψη του τότε Μητροπολίτη Καλαβρίτων ότι η πυρκαγιά στο Μάτι και οι 100 νεκροί ήταν η δίκαιη τιμωρία του Θεού. Εντάξει, σίγουρα δεν το θυμάστε γιατί έχουν περάσει από τότε πολλά ρεπορτάζ. Αλλά επιμένω και ξαναλέω, δεν πανάνε όχι ο Αρχιεπίσκοπος. Καταρχάς, μην ξεχνάμε ένα πράγμα. Εγώ τώρα μπορώ να είμαι αιρετικός. Καμιά αντίρρηση. Η μεγαλύτερη αιρετική στην Εκκλησία ήταν πατριάρχες, αρχιεπίσκοποι. Δηλαδή, με άλλα λόγια, το να βγει ένας ακόμα και μεγαλόσχημος και να πει, παιδιά, το εμβόλιο έχει, ας το πούμε έτσι, το χάραγμα του Αντιχρίστου, δεν λέει εκκλησιαστικά κάτι. Ότι αυτός μπορεί να παρασύρει κόσμο και κοσμάκι μέσα από τα social και μέσα, τέλος πάντων, από την διασημότητα και την, αυτοπροβολή που έχει, ισχύει.
Γι' αυτό είπα ότι με τη επιθετική γραμμή ότι η Εκκλησία πρέπει να περιχαρακώνει κάποια πράγματα. Επίσης, μην ξεχνάμε και κάτι άλλο. Ότι η ίδια η Εκκλησία, χωρίς να έχει πάρει κάποια θέση τέτοια, όταν ξεκίνησε η πανδημία, λιδωρήθηκε από πάρα πολλούς, οι οποίοι τώρα προς τιμήν τους είτε ας πούμε την επενούν, είτε όμως δεν λένε και τίποτα, ότι ήταν ανεύθυνοι, ότι δεν φρόντιζε την υγεία των ανθρώπων και διάφορα διάφορα άλλα. Τέλος πάντων, ας μην πιάσουμε τώρα την ιστορία. Σε κάθε περίπτωση όμως, αυτές οι φωνές, όποιες και να είναι, ξαναλέω, μιλάω θεολογικά και όχι ιατρικά, πρέπει για μένα να απομονώνονται και ο κόσμος να καταλάβει ξεκάθαρα ότι αν κάνει το εμβόλιο, πιο ξεκάθαρα δεν μπορώ να το πω, δεν κινδυνεύει η πίστη του, δεν κινδυνεύει η θεολογική του ορθότητα, δεν κινδυνεύουν τα ιερά γράμματα, οι γραφές και τα ιερά κείμενα. Να σας πω κάτι, ότι γιατί έχει μια σημασία για κάποιους που ξέρουν λίγα περισσότερα πράγματα. Όλος αυτός ο πανικός με το 666 και τα χαράγματα και τα λοιπά, μας ήρθε εξ Αμερικής. Γιατί το λέω αυτό? Οι άνθρωποι εκεί είναι μεν θρησκευόμενοι, αλλά είναι προτεστάντες. Οι προτεστάντες λοιπόν, σε αντίθεση με τους Ορθοδόξους, έχουν μια αιμονή με τη Βίβλο και δεν αποδέχονται την πορεία του Αγίου Πνεύματος στην Εκκλησία και αυτό που ονομάζουμε Ιερά Παράδοση. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Σε εμάς τώρα τι σημαίνει, έτσι? Ότι η Βίβλος είναι γραμμένη σε ένα συγκεκριμένο χρονικό και ιστορικό πλαίσιο, όμως το Άγιο Πνεύμα συνεχίζει και δρά και ενεργεί στην Εκκλησία. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι σήμερα η ανακοίνωση αυτή που διαβάσατε έχει το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος σήμερα, εν έτη 2021, με την έννοια ότι λένε εκεί οι πατέρες, οι Μητροπολίτες πολύ σωστά, ότι κοιτάξτε να δείτε παιδιά, μην πλανιέστε, γιατί παίρνετε ένα γράμμα, το κείμενο δηλαδή της Βίβλου, και το ερμηνεύετε με μια ξερή τοποθέτηση, αγνώντας ότι η πορεία της Εκκλησίας συνεχίζεται. Άρα λοιπόν, αφού η πορεία της Εκκλησίας συνεχίζεται και δεν σταμάτησε όταν γράφτηκε η Βίβλος ή εν προκειμένου η Αποκάλυψη του Ιωάννη, αυτή η πορεία λοιπόν είναι δυναμική. Και πέρα από όλα αυτά, έχουμε και τον κοινό νου για να καταλάβουμε. Άρα λοιπόν, ούτε ο κοινός νους, ούτε η θεολογία της Εκκλησίας προσβάλλεται ή τέλος πάντων ταλαιπωρείται από το ιατρικό επίτευγμα που λέγεται εμβόλιο. Και βέβαια, ας μην ξεχνάμε την ίδια την παρότριση του Οικουμενικού Πατριάρχη αναφορικά με τον εμβολιασμό, κύριε Ασημακόπουλε, ακόμα ακριβώς, και για εκείνους ακριβώς που ενδεχόμενα και τώρα που μας ακούν να πούν «Μα, υπήρξε και η παρότριση του κυρίου Βαρθολομαίου». Να, ακριβώς αυτό, και επειδή είπατε για τον Οικουμενικό Πατριάρχη και αναφερόμαστε στους κληρικούς, γιατί ένας λαϊκός θεολόγος δεν εισακούεται τόσο όσο, ας πούμε, ένας κληρικός. Θα πω δύο πράγματα ακόμα αν έχουμε ένα λεπτό, τα οποία είναι πάρα πολύ έτσι σημαντικά. Πρώτον, ο Χριστός λέει στη Βίβλο, αλίμονό σας αν σκανδαλίσετε ένα μικρό παιδί. Σας συμφέρει, πολύ βαριά λόγια λέει, σας συμφέρει να δέσετε μία μιλόπετρα και να πάτε να πνιγείτε. Και λέω τώρα, όσοι ας πούμε ιερωμένοι και πιστοί σκανδαλίζουν κόσμο, καταρχάς πάνε κόντρα στον Οικουμενικό Πατριάρχη, πάνε κόντρα στη Σύνοδο. Έτσι, αν εγώ δηλαδή ας πούμε ότι εγώ είμαι ο Παναγιώτης του χωριού Τάδε και αρχίζω και βγάζω κηρύγματα, χριστιανοί, μην παίρνετε το εμβόλιο, παίρνετε τον Αντίχριστο κτλ. Μέσα σας, ένας να με ακολουθήσει, έτσι, που θα με ακολουθήσουν παραπάνω ενδεχομένως, αυτοί λοιπόν, όπως λέμε, αποτυχίζονται, δηλαδή αποκόπτονται από το σώμα της Εκκλησίας. Ας σκεφτούμε λοιπόν τι λέει ο Χριστός. Δεύτερον, για να γίνει κάποιος ιερέας, υπάρχει μια αυστηρότατη γραμμή, κάποια κολλήματα ιεροσύνης. Δηλαδή, παράδειγμα, αν εγώ σκοτώσω κάποιον, δεν μπορώ να γίνω ιερέας. Ο φόνος, όχι μόνο επειδή έχω κτηματικές διαφορές και κατά λάθος, ένα τροχαίο ατύχημα ή ας πούμε ακόμα και στους αγώνες τους ένδοξους του έθνους, οι ιερείς που έβγαιναν στον αγώνα έπαβαν να είναι ιερείς. Δεν μπορεί δηλαδή με αυτά τα χέρια που σκοτώνεις κάποιον να πιάσει το σώμα και το αίμα του Χριστού. Και λέω εγώ τώρα, αν ας πούμε παράδειγμα ένα κήρυγμα ενός ιερέα, ενός επισκόπου, ενός δεν ξέρω και εγώ τι, έχει σαν αποτέλεσμα να μολυνθούν 2-3 άνθρωποι της ενορίας του κτλ. Και να πεθάνουν από τον κορονοϊό. Έτσι. Δεν έχει έμεση, να μην πω και άμεση, ας πω έμεση, ευθύνη για το θάνατο αυτών των ανθρώπων. Κάποια πράγματα λοιπόν να τα πάρουμε πάρα πολύ σοβαρά. Ειδικά όταν κάποιος έχει το ρόλο του πιστού, του θεολόγου, του κληρικού. Δεν είναι αστεία πράγματα αυτά. Γιατί ο Θεός, ο Χριστός, κάπου λέει η Βίβλος, ναι, πολύ σωστά, ο Χριστός δεν θέλει κανείς άνθρωπος να χαθεί. Για όλους αγωνίζεται. Μάλλον η άγνοιά μας σε ό,τι έχει να κάνει με τα ιερά κείμενα, η λάθος μετάφραση που από κάποιους άλλους αποδίδεται για κάποιους άλλους λόγους, έχουν φέρει όλο αυτό το μπέρδεμα σήμερα. Γι' αυτό και αυτό το έντυπο της Διαρκούς Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας Ελλάδος
θα διαβαστεί σε όλες τις εκκλησίες την Κυριακή που έρχεται και νομίζω ότι υπάρχουν και η θέση, υπάρχει και η θέση ανεπίσημα μεν υπέρ του εμβολιασμού και από την Εκκλησία της Κρήτης. Αλλά αυτό είναι κάτι που θα το δούμε κάπου στη συνέχεια να μεταφράζεται και διαφορετικά, έτσι ώστε να μπορούμε να ξέρουμε τι είναι αυτό το οποίο λέγεται, για να ακούσει ο κόσμος το σωστό και να το μεταφράσει σωστά, κυρία Σημακόπουλε. Εγώ θα έλεγα θα διαβαστεί, θα διανεμηθεί προς τιμήν της, με έξοδα της Εκκλησίας, και είναι καλό αυτό το παράδειγμα που είναι το πρώτο παράδειγμα ενός συλλογικού φορέα να ακολουθηθεί και από άλλους. Εγώ θα ήθελα να δω και πολιτιστικούς συλλόγους και πολιτικά κόμματα και αθλητικούς συλλόγους να κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δηλαδή ουσιαστικά να διαδίδουν αυτή την απλή άποψη ότι αυτή τη στιγμή, ας πούμε, έχουμε ένα όπλο της επιστήμης, ένα όπλο της ιατρικής απέναντι σε έναν κίνδυνο, σε έναν εχθρό. Mm-hmm. Και απέναντι στον εχθρό προφυλασσόμαστε. Mm-hmm. Όλα τα υπόλοιπα είναι υπερβάλλον ζήλος. Ο υπερβάλλον ζήλος οδηγεί σε κάτι κακό, σε κάτι αρνητικό. Τον υπερβάλλοντα ζήλο μέσα στον χώρο της Εκκλησίας υπάρχουν εκατοντάδες ιστορικά παραδείγματα που τον έχουμε πληρώσει. Με ανθρώπους που νόμιζαν από μόνοι τους ότι θα σώσουν την Εκκλησία και τελικά κατέληξαν, όπως είπα πριν, να είναι αιρετικοί, σχισματικοί και όλα τα υπόλοιπα. Και αυτή τη στιγμή η Εκκλησία εκφράζεται δια του κειμένου της Ιεράς Συνόδου, δια των λόγων του Οικουμενικού μας Πατριάρχη, όπως είπατε πάρα πολύ σωστά,